Γνωρίζεις ότι το real estate είναι ένα από τα πιο μοναχικά επαγγέλματα στον κόσμο, παρόλο που είμαστε συνέχεια με κόσμο. Συνεργάτες, πελάτες, τηλέφωνα, meetings, ραντεβού, φαγητά, deals, τι να πω, όμως δεν είναι έτσι παιδιά. Όλοι θα δείτε closed, rented, μοναδικό, το τηλέφωνο, αυτοκίνητα, μηχανές, αλλά δεν είναι έτσι. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό είναι να έχεις ένα στόχο, να έχεις ένα κύκλο 2-3 συνεργατών που μπορείς να μοιράζεσαι πράγματα εκτός δουλειάς, να έχεις ανθρώπους δυνατούς σαν και εσένα που μπορείς να μοιράζεσαι πράγματα και στις δυσκολίες για να μπορείς να παίρνεις και ένα feedback. Οι αποτυχίες και οι ατυχίες είναι μέσα στο παιχνίδι, δεν μπορούμε να το ελέγξουμε αυτό. Πολύ σημαντικό να έχεις ανθρώπους δίπλα σου που με ένα ωραίο χαμόγελο, μια ζεστή αγκαλιά μπορούν να σε ενθαρρύνουν να συνεχίσεις το πρωί πάλι δυνατά, πάλι με χαμόγελο, πάλι με κουράγιο. 20 χρόνια για να είσαι αυτή τη δουλειά, η μοναξιά, η στεναχώρια και η αποτυχία είναι δίπλα μας. Όμως η οικογένειά μας, οι άνθρωποι δικοί μας, αυτά τα tips που σας είπα μας βοηθάνε να προχωράμε. Την καλημέρα μου.